Άλλη μια σέντρα. Καλή είναι αυτή τη φορά, η κεφαλιά, γκολ! Ο Αλεσάντρε Πάτο ανοίγει το σκορ στο 28. Βγήκε πρώτος στην μπάλα. Κοιμήθηκε η άμυνα του Εκουαδόρ και η Βραζιλία πραγματικά από το πουθενά παίρνει προβάδισμα στο μάτς. Ευκαιρία για την ομάδα του Ρουέδα. Ο Καϊσέδο, το σουτ, φεύγει μπάλα από τον Ζούλιο Σέζαρ. 1-1 στο 37. Όπως προηγήθηκε από το πουθενά η Βραζιλία, έτσι ισοφαρίζει και το Εκουάδορ. Ένα σουτ του Καϊσέδο που φαινόταν ότι θα μαζέψει εύκολα ο Ζούλιο Σέζαρ. Φεύγει μπάλα από τα χέρια του. 1-1. Καλή παλιά του Γκάνσο, ευκαιρία, γκολ! Το πρώτο γκολ του Νέιμαρ στο Κόπα Αμέρικα. Στο 49. Οι δύο παίκτες της Σάντος συνδυάζονται. 2-1 η Βραζιλία. Τον Μέντες η σέντρα κοντράρει. Μαϊκόν μακριά. Ο Γκόα φέρνει την μπάλα μπροστά του. Καϊσέδο βρίσκει χώρο με το δεξί, το σουτ, γκολ! 2 σουτ, 2 γκολ ο Καϊσέδο. Ξανά ισοπαλία. Στο 59. Γκάνσο, Ροβίνιο, Νέιμαρ. Γκάνσο, Νέιμαρ, πολύ ωραία όλα αυτά. Ο Νέιμαρ σουτάρει, ο Ελισάγα χάνει την μπάλα. Πολύ επικίνδυνος για την ομάδα του, το είπαμε. 3-2 η Βραζιλία. Ο Πάτο, δεύτερο γκολ και για αυτόν στο παιχνίδι. Στο 61. Μαϊκόν πέρασε και γυρίζει χαμηλά. 4-2. Νέιμαρ το ζητάει εδώ και αρκετή ώρα η Βραζιλία, το 4-2, και το πετυχαίνει στο 72.